Ωραία, πες τα ονόματά τους για να τα γράφει η Βάσια. Θα μιλήσει η Λιάννα, Και η Αθηνά. η Έλενα, η Χριστιάνα, ο Πέτρος, η Βάσια, η Τζίνα. Ωραία. Πρώτα θα μιλήσει η Λιάννα. Εγώ θα σας μιλήσω για την ανακύκλωση. Πρέπει να κάνουμε ανακύκλωση, γιατί αν δεν κάνουμε ανακύκλωση, η γη μας θα είναι βρώμικη. Εδώ πέρα έχουμε φτιάξει κάτι κάδους για αλουμίνιο, χαρτί, πλαστικό και γυαλί. Και αν δεν προσέχουμε τη γη, στο τέλος θα γυρίσουν όλα σε εμάς. Και εμείς θα πάμε να μιλήσουμε και στις άλλες τάξεις για να μάθουν τι είναι η ανακύκλωση. Το προτείνεις αυτό λοιπόν. Ναι. Και θα στείλουμε και επιστολή στο Δήμο. Και Τι άλλο σκέφτεστε να κάνετε? να κάνουμε ανακύκλωση στο σπίτι μας και να βάλει ο Δήμος περισσότερους κάδους για να κυκλώσουμε προϊόντα. Για την ανακύκλωση. Ωραία. Ήθελε κανένα να σχολιάσει αυτά που είπε η Λιάννα. Ωραία. Μπορείς να μου δώσεις το ραβδί, Μάρη, για να μιλήσω κι εγώ? Λοιπόν, είδατε προχθές που είδαμε το ψηφιακό νεκροταφείο και πόσες ηλεκτρονικές συσκευές πηγαίνουν στην Κίνα και μάλιστα οι άνθρωποι εκεί δουλεύουν για πόσα χρήματα, αν θυμάστε είπαμε $1,5 και χωρίς μάσκες, και οι περισσότεροι έχουν αρρωστήσει, έχουν προβλήματα υγείας. Και μία φίλη μου ανέφερε τι γίνεται με τα πλοία, εκεί που πηγαίνουν στο νεκροταφείο των πλοίων. Τεράστιος όγκος σκουπιδιών, παιδιά. Άρα όλα αυτά οι εταιρείες που κατασκευάζουν αυτοκίνητα, ψηφιακές συσκευές, θα πρέπει να το ξανασκεφτούν. Να μην φτιάχνουν π.χ. ένα κινητό τηλέφωνο, το οποίο μπορούμε να το έχουμε μόνο για ένα χρόνο. Αυτό θέλω να σκεφτείτε. Θα ήθελε να σχολιάσει κανένα αν το σημείο. Ναι. Έχει δίκιο η κυρία Γεωργία και μερικοί άνθρωποι είναι με το μελάνι των εκτυπωτών που είναι πάρα πολύ καρκινογόνο και δεν κάνει γιατί θα αρρωστήσουν και δουλεύουν τόσο πολύ για λίγα χρήματα, ούτε €1. Καταπάτηση δικαιωμάτων η Ριάννα εκεί. Πολύ, δηλαδή τα παιδιά που είναι εκεί δεν πηγαίνουν σχολείο, ούτε οι άνθρωποι αυτοί που δουλεύουν σε τέτοιους χώρους έχουν πάει σχολείο και παίρνουν και τα παιδιά τους μαζί. Και μάλιστα όπως είδαμε στο βίντεο, μία κυρία ήταν έγκυος και δούλευε σε εκείνο το χώρο. Για σκεφτείτε το λίγο. Και δεν φαντάζεστε την εικόνα που βλέπαμε εκεί πέρα. Ήταν τα παιδάκια μαύρα και μαύρα από αυτά τα ηλεκτρονικά που τα σκουπίδια τα πετάνε οι διπλανές χώρες τους. Σωστά. Μάρη, δώσε το ραβδί λόγου σε αυτούς που θέλουν να μιλήσουν. Θέλω να συμφωνώ και εγώ με την ότι εκεί πέρα υπάρχουν πάρα πολλές ιώσεις που αρρωσταίνουν τους ανθρώπους, ακόμα και τα παιδιά που δουλεύουν εκεί πέρα. Και ότι ο Δήμος θα πρέπει να κάνει κάτι για αυτούς τους ανθρώπους και να τους αφήσει, να τους δώσει κάποια λεφτά, τουλάχιστον για να αγοράσουν το φαγητό τους. Όπως είδαμε και στο βίντεο, όλοι δεν έχουν τίποτα να φάνε.
ότι κάποιοι άνθρωποι δεν ήξεραν από πού είχαν τα σκουπίδια τους και τα παιδάκια δεν είχαν σπίτι, ούτε κρεβάτι να κοιμηθούν, να φάνε, ούτε τίποτα. Όμως, παρά τις δυσκολίες, προσπαθούν να τα καταφέρουν και αυτές οι χώρες που στέλνουν τα σκουπίδια τους σε άλλες χώρες, είναι στην Ινδία και στην Κίνα. Είναι πολύ κακό αυτό που κάνουν, γιατί η δική τους χώρα είναι καθαρή και οι άλλες είναι βρώμικες. Γιατί κάθε χρόνο αλλάζουν αυτοκίνητα και τα άλλα τα αυτοκίνητα, τα παλιά, απλά κάθονται εκεί πέρα χαραγμένα και δεν κάνουν τίποτα. Και κάθε χρόνο παίρνουν και κάτι καινούργιο και δεν τα χρησιμοποιούν ποτέ. Ωραία. Τώρα θα μιλήσει η Χριστιανά. Το αλουμίνιο πρέπει να το... Εγώ θα μιλήσω για το αλουμίνιο και πρέπει να το ανακυκλώνουμε πολύ. Και δεν το χρησιμοποιούμε τόσο πολύ όσο το πλαστικό ή το χαρτί. Και πρέπει να το ανακυκλώνουμε και το αλουμίνιο, γιατί με αυτό μετά έχουμε τόσο πολλά οχήματα και πράγματα που είναι από αλουμίνιο, όπως τα αεροπλάνα, τα οχήματα, τα αεροπλάνα, τα πλοία, τα αμάξια, οι μηχανές και τόσα πολλά πράγματα από το αλουμίνιο και ότι πρέπει να το ανακυκλώνουμε. Μόνο το αλουμίνιο ή... Και το χαρτί και το πλαστικό και το γυαλί, όλα πρέπει να τα ανακυκλώνουμε για να είναι η γη μας καθαρή και να μην μολύνεται. Πρέπει να σχολιάσει κανένας πάνω σε αυτό που είπε η Χριστιανά. Ωραία. Θα μιλήσει η Έλενα, η Ιλιάνα. Έγραψες τα ονόματα, Τζίνα? Τα σχόλια της Χριστιανά. Όχι, τα παιδιά που θα μιλήσουν. Η Έλενα και η Ιλιάνα. Η Έλενα και η Ιλιάνα. Συμφωνώ με αυτό που είπε η Χριστιανά, γιατί άμα δεν ανακυκλώνουμε το αλουμίνιο, θα δημιουργούνται τόσο πολλά αυτοκίνητα και θα φεύγουν όλα αυτά τα καυσαέρια στον ουρανό και θα μολύνεται η γη και έτσι θα παθαίνουμε και εμείς πράγματα, μολύνσεις, αρρώστιες. Αυτό. Τώρα θα μιλήσει η Έλενα για τη μείωση. Η κλεψίδρα πρέπει να γυρίσει. Μπράβο. Πρέπει να μειώσουμε τα πράγματα που χρησιμοποιούμε και να μην δημιουργούμε άπειρα σπίτια, γιατί βοηθάει η γη και μολύνουμε τον αέρα, παθαίνουμε λιπιώσεις και πρέπει να γίνει κάτι γι' αυτό, γιατί να μην πετάμε τα πράγματα κάτω, γιατί έτσι Όταν πας σε κάποιο κατάστημα, Έλενα, τι πρέπει να κάνεις σαν υπεύθυνη πολίτης που είσαι? χάρτινες σακούλες αντί για πλαστικές, γιατί οι πλαστικές σακούλες πάνε στο μισό της θάλασσας και πολλά ζώα τα τρώνε. Όταν είσαι μπροστά σε πράγματα ή όταν παρακολουθείς διαφημίσεις με διάφορα προϊόντα, πρέπει να τα αγοράζεις χωρίς δεύτερη σκέψη. Για πες μας για τη μείωση περισσότερο. Γιατί κάποια πράγματα, δηλαδή άμα έχουμε άπειρα ρούχα, δεν χρειάζεται να πάρουμε τόσο πολλά, γιατί κάποια πράγματα μπορεί να μην τα έχουμε φορέσει ούτε μία φορά. Πολύ. Πρέπει να κάνουμε μείωση. Ωραία. Δεν θέλει να σχολιάσει με αυτά που είπε η Έλενα. Ωραία. Τα ονόματά τους τα έγραψες, Τζίνα? Ωραία. Θα μιλήσει η Χριστιανά, ο Ηλίας και εγώ. Συμφωνώ με αυτό που μας είπε η Έλενα. Πρέπει να μειώσουμε και την κατανάλωση των πλαστικών, να μην αγοράζουμε πλαστικά μπουκάλια, πλαστικά ποτήρια. Και επίσης αλλά και του χαρτιού, να μην σπαταλάμε πάρα πολλά χαρτιά την ημέρα. Τώρα θα μιλήσει η Χριστιανά. Συμφωνώ με αυτό που είπε η Έλενα και καλό είναι να
παιδιά που το έχουν ανάγκη. Και να μην παίρνουμε πράγματα τα οποία δεν θα τα χρησιμοποιήσουμε μια φορά και θα τα αφήσουμε χρησιμοποιητά και καλύτερα να μην τα παίρνουμε. Και αν έχουμε κάτι να το δίνουμε σε παιδιά που τα έχουν ανάγκη. Ωραία. Τώρα θα μιλήσω εγώ. Συμφωνώ με την Χριστιανά. Δεν πρέπει να παίρνουμε παιχνίδια που δεν τα χρειαζόμαστε, γιατί δεν τα χρησιμοποιούμε, οπότε περιμένουμε πάρα πολλά και χαλάμε πάρα πολλά πλαστικά πράγματα και παταλάμε πάρα πολλά πλαστικά Ήδη, ναι. Είναι ό,τι είναι το παιχνίδι. Ο Πέτρος θέλω να μιλήσει για την επαναχρησιμοποίηση και θα θέλει να μας πει κάτι άλλο. Όπως είπατε η κυρία πριν, στο βίντεο με το ηλεκτρονικό νεκροταφείο, μας είπε η κυρία ότι όλες οι χώρες εκτός από την Αμερική και την Ιαπωνία έχουν υπογράψει να μην στέλνουν τα ηλεκτρονικά σκουπίδια τους σε όλες τις χώρες. Εγώ σας θα μιλήσω για την επαναχρησιμοποίηση και ότι πρέπει να κάνουμε ανακύκλωση και τα πλαστικά παιχνίδια που δεν χρειαζόμαστε πρέπει ή να τα ανακυκλώνουμε ή να τα δίνουμε σε κάποια παιδιά που δεν χρειάζονται και τους αρέσουν. Και άμα μεγαλώνουμε και τα ρούχα μας δεν μας κάνουν, πάλι πρέπει να τα βαρύτουμε σε παιδιά που δεν έχουν. Τι θέλω να σχολιάσουμε αυτό που είπε ο Πέτρος. Γράψτε τα ονόματά τους, Γεωργία. Εγώ πιστεύω ότι είναι φυσικά αυτό που λέει ο Πέτρος, γιατί άμα έχεις κάτι που δεν το χρειάζεσαι, αντί να το πετάσεις και να βολεύεις τη γη σου, να το δώσεις κάπου σε κάποιον που το χρειάζεται. Ή άμα έχεις δύο, να το δώσεις το ένα. Πολύ ωραία ιδέα. Θα μιλήσει η Έλενα. Μπορούμε εκτός από το να δίνουμε τα πράγματα στα κουτουβές να ανοιχτώσουμε υλικά και μπορούμε να, όπως είπε και ο Πέτρος, δεν είναι σωστό να πετάμε τα σκουπίδια που δεν χρειαζόμαστε στις άλλες χώρες, γιατί μολύνουμε τη γη των άλλων και η δική μας είναι καθαρή, οπότε αυτό δεν οφείλεται σε κάτι. Τη ράβδο στην Χριστιανά. Συμφωνώ με αυτό που είπαμε με τον Πέτρο και ότι πολλά πράγματα μπορούμε να χρησιμοποιούμε. Και επίσης στην επαναχρησιμοποίηση μπορούμε τα πολλά κουτάκια να τα πλένουμε, να τα ξαναχρησιμοποιούμε, να μην τα πετάμε, να τα πλένουμε και οτιδήποτε μπορούμε. Τα ποτήρια να τα κάνουμε κατασκευές ή πολλά χαρτόνια, να μην τα πετάμε όταν κόβουμε κάτι, να τα πετάμε και να μπορούμε να τα ξαναχρησιμοποιήσουμε. Ο Πλάτωνας είναι, Μάρη. Οι μανάδες παίρνουν όλα τα ρούχα που βλέπουν ότι είναι όμορφα και τα παίρνουν, αλλά κάποιες φορές δεν τα χρησιμοποιούν, τα έχουν φορέσει μια φορά, τα αφήνουν στον ντουλάπο και μετά πιστεύουν, οπότε δεν τους κάνουν και τα πετάνε σε σκουπίδια. Γιατί να μην σκέφτουν να τα δώσουν σε άλλα παιδιά, όπως στην Αφρική που δεν έχουν ρούχα. Πολύ ωραία άποψη, Πλάτωνα. Μπράβο. Να σχολιάσω το μετά που είπε ο Πλάτωνας. Μπορείς να σχολιάσεις, αλλά ζητάς το λόγο. Εγώ θέλω να πω πάνω σε αυτό που είπε η Ριάννα, ότι για να τιμωρήσουμε τις άλλες χώρες που πετάνε σε άλλες χώρες τα σκουπίδια και να τους πετάμε εμείς τα σκουπίδια μας σε εκείνους, δεν είναι ωραίο, γιατί πρώτα απ' όλα το ότι το κάνει ο άλλος δεν σημαίνει ότι πρέπει να το κάνουμε και εμείς, και δεύτερον ότι μολύνουμε και πάλι το περιβάλλον και αυτός ο άλλος θα γυρίσει σε εμάς και εμείς θα παθαίνουμε όλες τις τελειώσεις. Συμφωνώ με αυτό που είπε ο Ηλίας.
Γιατί με αυτόν τον τρόπο, παιδιά, δεν λύνουμε τα προβλήματα. Απλά θα πρέπει να καταλάβουν οι λαοί ότι τόσα πολλά ψηφιακά σκουπίδια μολύνουν, ένας μαύρος καπνός πηγαίνει στον αέρα όταν τα καίνε, άρα φαντάζεστε ότι η ατμόσφαιρα εκεί όχι μόνο είναι μολυσμένη, δεν μπορούν να ζουν κανονικά. Έδειχνε και τις λίμνες, γιατί ό,τι τους απομένει από όλα αυτά τα αντικείμενα που παίρνουν και τα πουλάνε, τα καίνε δίπλα σε ένα ποτάμι στην Κίνα, με αποτέλεσμα όλο το νερό να έχει μολυνθεί. Για φανταστείτε ότι κάποιοι άνθρωποι πίνουν νερό από εκεί, τι επιπτώσεις έχει αυτό στην υγεία τους. Για σκεφτείτε το. Είδα τη σκηνή όταν τα έκαιγαν, που όλος αυτός ο μαύρος καπνός πήγαινε στο περιβάλλον. Δεν μολύνεται μόνο η ατμόσφαιρα της Κίνας, γιατί ο αέρας ταξιδεύει. Για σκεφτείτε το λίγο. Ίσως λοιπόν θα πρέπει όλοι οι λαοί να καθίσουν κάτω, να συζητήσουν τι είναι καλύτερο να κάνουν. Το λόγο, Μάρη, τον δίνεις εσύ τώρα, γιατί θέλω να σχολιάσουν πολλά παιδιά από ό,τι βλέπω. Συμφωνώ με αυτό που λέει η Εύη, αλλά να κάνουμε γιατί κάνουν και αυτοί. Μπορούμε να μιλήσουμε είναι το διάλογο με κάποια άλλα επιχειρήματα. Δεν είναι ανάγκη, γιατί πάλι μολύνουμε τη γη και δεν είναι καλό, γιατί δείχνουμε ότι και εμείς είμαστε οι άνθρωποι και ότι δεν πρέπει να μολύνουμε τη γη. Σωστά, πρέπει να τη σεβόμαστε σαν έναν άνθρωπο με δικαιώματα. Άλλος που θέλει να μιλήσει, ορίστε. Θα πω πάνω που είπατε αυτό εσείς, ότι είχατε δίκιο και ότι αν που ταξιδεύει ο αέρας και Βέβαια, δεν μένει σε ένα κομμάτι, Ριάννα, ο αέρας θα υπάρχουν της γης. τα σύννεφα και θα έχουμε όξινες βροχές και θα μολύνουμε και το δικό μας περιβάλλον. Αλλά άμα δεν έχουν μυαλό οι άλλες χώρες για να το συζητήσουν και να μην πετάνε τα σκουπίδια τους στις άλλες χώρες, μα εμείς τι θα κάνουμε. Μπορούμε να πείσουμε την Ελλάδα να μην το κάνει αυτό, αλλά τις άλλες χώρες δεν μένουμε στις άλλες χώρες. Δεν μπορούμε. Η Ελλάδα έχει υπογράψει τη σύμβαση, όπως και όλες οι ευρωπαϊκές χώρες. Άλλος που θέλει, η Ευαγγελία. Δώσε το λόγο στην Ευαγγελία. Σωστά αυτό που είπε η Ριάννα, ότι δεν γίνεται με διάλογο να πάμε στην Αμερική και να το πούμε, γιατί δεν θα δεχτούν. Αλλά μπορούμε να πάμε, να τους φέρουμε τα απορριφώματά μας, όχι να τους κάνουμε σαν την Ιαπωνία που τους τα φέρνουν, να τους φέρουμε Ναι. να τους δείξουμε ένα παράδειγμα, φωτογραφίες, πώς είναι οι άλλοι, στην Ιαπωνία, ότι όπως είναι μαύροι, και αυτά θα είναι τα απορριφώματά της. Πολύ σωστά. Άλλος. Μάρη, δώσε το λόγο στα παιδιά που θέλουν να μιλήσουν. Και θα πω κάτι με τον Ηλία πάνω του. Δεν πρέπει να τα δίνουμε κι εμείς, γιατί άμα κάνουν κάτι κακό οι άλλες φυλές, δεν πρέπει να το αντιγράφουμε, γιατί θα γίνει κάτι και σε εμάς. Πολύ σωστή άποψη. Και θα μολύνουμε και εμάς τη χώρα μας. Μμμ. Εγώ λέω, άμα μας φέρνουν τα σκουπίδια, να τους τα πηγαίνουμε πίσω. Δηλαδή, μας φέρνουν τα σκουπίδια, την άλλη μέρα θα τους τα πάμε πίσω. Εγώ συμφωνώ με την Ευαγγελία, γιατί να του δώσουμε ένα παράδειγμα όπως είναι εκεί πέρα. Γιατί δεν θα θέλαμε να γίνουμε καθόλου έτσι. Γιατί η Αμερική είναι μια πλούσια χώρα και δεν θα ήθελε να γίνει σαν την Ιαπωνία. Οπότε πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτό που κάνουν είναι πάρα πολύ κακό, γιατί πρέπει να προστατεύουμε
με το περιβάλλον, να τον νιώθουμε σαν έναν άνθρωπο και να μην ζούμε μέσα από αέρια και σκουπίδια. Εγώ πιστεύω ότι άμα το κράτος βγάλει ένα νόμο να μην στέλνει τα σκουπίδια σε άλλη χώρα, θα σταματήσουμε να το κάνουμε. Συμφωνώ πάνω στο θέμα που είπε ο Ηλίας, ότι μπορεί να βγει ένας νόμος να μην δίνει τα σκουπίδια τους και ότι να πάρουν το μάθημά τους που τα πετάνε, γιατί άμα βγει ο νόμος αυτός θα πρέπει να τα πετάνε εκείνοι και θα σέβονται πιο πολύ το περιβάλλον. Εγώ πιστεύω ότι αυτό που κάνουν οι Αμερικάνοι είναι πάρα πολύ λάθος, γιατί δεν μολύνουν μόνο τη διαφωνία, μολύνουν όλο το περιβάλλον μαζί και αυτούς. Ωραία, πάμε στο επόμενο θέμα, Ανδριάννα. Ποιος είναι ο επόμενος ομιλητής? Βλέπουμε διαφημίσεις, Βάσια, καθημερινά στις τηλεοράσεις, να μας διαφημίζουν διάφορα προϊόντα. Δεν πρέπει να αγοράζουμε πράγματα που βλέπουμε στις διαφημίσεις. Πριν κάνεις την αγορά, τι θα πρέπει να σκεφτεί ο κάθε πολίτης? Από τι υλικό είναι φτιαγμένο και να ανακυκλώνει. Πολύ ωραία. Ρώτησε ποιος θέλει. Να σχολιάσει αυτό που είπε η Βάσια. Έχει δίκιο η Βάσια και κάθε πολίτης πρέπει να κοιτάει πριν αν το χρειάζεται κιόλας. Σωστά. Συμφωνώ με τη Βάσια. Ωραία. Μάρη, δώσε το λόγο. Σωστά που μου πει Βάσια, αλλά καλύτερα να πάμε να το δούμε από κοντά, γιατί από ιστοσελίδα μπορεί να μην έχουν όλες τις πληροφορίες και από κοντά να μας φαίνεται πιο χάλια. Εντελώς διαφορετικό από ό,τι βλέπουμε. Και στα ρούχα, όταν πηγαίνουμε σε μια ιστοσελίδα, μπορεί να δούμε ένα ρούχο πολύ ωραίο, αλλά όταν πάμε κοντά, να μην μας αρέσει καν η ποιότητα και να μην μας αρέσει. Πολύ σωστά, Ευαγγελία. Και εγώ θα σχολιάσω αυτό που είπε η Ευαγγελία, ότι όταν παραγγέλνουμε ένα πράγμα, μπορεί να μας έρθει να μην είναι ωραίο, γιατί δεν το έχουμε δει από κοντά και στην κάμερα φαίνεται αλλιώς. Και αυτό πρέπει να πηγαίνουμε να το δούμε από κοντά και να καταλάβουμε τι υλικό είναι και αν το χρειαζόμαστε κιόλας. Ναι. Σύμφωνα με αυτό που είπε η Βάση, ότι πρέπει να ορμόμαστε να παίρνουμε πράγματα πλαστικά, γιατί αυτά μέσα, άμα είναι να χρωμάτουν πολλά χημικά, όπως οι τσίπες που πούνε να χρωμάτουν πετρέλαιο, και ότι δεν κάνει να τους τρώμε ή οτιδήποτε, γιατί μετά οτιδήποτε μολύνει με το περιβάλλον, μετά εμείς παθαίνουμε κάτι και μπορούμε να κολλήσουμε και κάποια και άλλα πράγματα και άλλους ανθρώπους, ζώα και γενικά πολλά πράγματα. Και είναι όρμος να παίρνουμε πλαστικά πράγματα και ότι όταν μας επηρεάζει κάτι να το πάρουμε, να σκεφτόμαστε ότι αν το χρειαζόμαστε και ότι αν είναι χρήσιμο για τον εαυτό μου και ότι να σκεφτόμαστε και το περιβάλλον που το πάρουμε. Πολύ ωραία, Χριστιανά. Όταν παραγγέλνουμε κάτι από τις διαφημίσεις, πρέπει πρώτα να πηγαίνουμε να το βλέπουμε από κοντά και μετά να το παραγγέλνουμε. Αλλά κάποιες διαφημίσεις είναι φτιαγμένες από διάφορα υλικά που εμείς δεν το ξέρουμε και είναι καλό να ξέρουμε τι είναι το κάθε υλικό και να μην παίρνουμε αυτό που θέλουμε να παραγγείλουμε και για να μην μολύνουμε τον εαυτό μας. Το ξέρετε ότι υπάρχουν ειδικοί επιστήμονες, ειδικοί σε αυτό το τομέα, οι οποίοι λένε πώς θα φτιάξουμε τη διαφήμιση για να τραβήξει πελάτες. Προσπαθούν δηλαδή πολλές φορές, ενώ ένα προϊόν δεν είναι καλό,
να το δώσουν με τέτοιο τρόπο ώστε να ξεγελαστούν πάρα πολύ και να πάνε να το αγοράσουν. Εγώ πιστεύω ότι δεν πρέπει να αγοράζουμε ηλεκτρονικά και να παραγγέλνουμε διάφορα πράγματα, προϊόντα, ρούχα και αυτά, γιατί μπορεί να το βλέπουμε σε μια φωτογραφία να είναι ωραίο, αλλά στο τέλος να είναι επίσης και διαστικό και το κάποια λίγο πολύ μικρή και όταν το αγοράσουμε τελικά να είναι συνεχίσιμο και να είναι και τέλος άγνωστο. Εγώ θέλω να πω κάτι σε αυτό που έχει πει η Ευαγγελία, δηλαδή ότι όταν βλέπουμε κάτι σε διαφημίσεις δεν πρέπει να το αγοράζουμε. Αν δεν πάμε πρώτα να το δούμε, γιατί μπορεί ας πούμε στο κουτί ή στη διαφήμιση να γράφει πράγματα που δεν κάνει ή απλώς να το πάρουμε και να σπάσει αμέσως. Λοιπόν, θέλω να πω ότι συμφωνώ με όλους. Θέλω να πω ότι όταν βλέπουμε σχετικά οι γονείς μας, όταν βλέπουμε κάτι από το ίντερνετ που θέλουμε να τα αγοράσουμε, καλό είναι να πηγαίνουμε από το μαγαζί, γιατί μπορεί να μας κλέψουν από τα λεφτά και δεν βλέπουμε και μέσα από την εικόνα πώς είναι το υλικό. Πολύ σωστά. Όλα τα σκουπίδια που πετάμε πάνε στη θάλασσα. Μετά τα τρώνε τα ψάρια και μετά τρώμε εμείς τα ψάρια και έτσι δηλητηριαζόμαστε με τα σκουπίδια που έχουμε πετάξει. Ωραία. Ανδριάννα. Τώρα η Χριστίνα θα μας πει όλα αυτά που ήταν. Σήμερα, κλείνοντας το συμβούλιο, θα πω ποιοι μίλησαν. Η Ιλιάνα, η Αθηνά, η Έλενα, η Χριστιάνα, Πέτρος και η Βάσια. Η Ιλιάνα είπε ότι θα μας μιλήσει για την ανακύκλωση. Είχε φτιάξει 4 κάδους και θα κάνει τα εξής πράγματα. Θα πάει να μιλήσει σε άλλες τάξεις, θα στείλει επιστολή στον Δήμαρχο και θα κάνουν ανακύκλωση στο σπίτι. Σχετικά με αυτό που είπε η Ιλιάνα, σχολίασε η Χριστιάνα που είπε ότι πρέπει να σώσουμε τον πλανήτη, να ανακυκλώνουμε όλα τα υλικά. Μετά μίλησε η Έλενα, που μας μίλησε για τη μείωση, ότι πρέπει να χρησιμοποιούμε χάρτινες σακούλες και πρέπει να παίρνουμε όσα μας χρειαζόμαστε και αν δεν μας χρειάζεται κάτι να δίνουμε το ένα ή να παίρνουμε τόσα πολλά. Σχολίασαν ο Ηλίας, η Χριστιάνα και η Αντριάννα. Η Χριστιάνα μετά μας μίλησε για το αλουμίνιο, ότι πρέπει να τα ανακυκλώνουμε το ίδιο και το χαρτί, το πλαστικό, το γυαλί και άλλα υλικά. Σχολίασαν η Έλενα, η Ιλιάνα, εσείς, η Αντριάννα, η Χριστιάνα, αυτοί. Και είπαν σχετικά με τις χώρες που δεν υπογράψανε την Αμερική και την Ιαπωνία, που δεν υπογράψανε να πετάμε τα σκουπίδια σε άλλες χώρες. Ναι, να τα κρατάνε στη χώρα τους και να φροντίζουν για την ανακύκλωσή τους. Απλά τα δίνουν στην Ινδία και στην Κίνα και έτσι αυτοί ξεφορτώνονται τα σκουπίδια τους, αλλά δεν έχουν καταλάβει όμως ότι μολύνεται και ο δικός τους αέρας. Εκεί οι άνθρωποι δεν ζουν ωραία, παίρνουν πάρα πολύ λίγα χρήματα, λιγότερο και από €1, που δεν μπορούν να ζήσουν. Με αυτόν τον τρόπο όλοι οι άνθρωποι έχουν πεθάνει από το καυσαέριο, που αυτό δεν είναι καλό για την υγεία τους. Μετά ο Πέτρος μας μίλησε για την επαναχρησιμοποίηση και μας είπε ότι δεν πρέπει να παίρνουμε πράγματα που δεν χρειαζόμαστε και αν θέλουμε να έχουμε 2 πράγματα να δίνουμε το ένα. Σχολίασαν ο Ηλίας, η Έλενα, η Χριστιάνα, η Αντριάννα, η Ιλιάνα και ο Πλάτωνας, η Ευαγγελία και εσείς. Μετά η Βάσια μας μίλησε ότι πρέπει να σκεφτόμαστε αν
θυμόμαστε από τις διαφημίσεις στην τηλεόραση. Με σχολίασαν η Ριάννα, η Ευαγγελία, η Ανδριάννα, η Χριστιανά, η Έλενα, ο Ηλίας, ο Πέτρος, εγώ και η Αθηνά. Πολύ ωραία. Ο μετεωρολόγος θέλει να ζητήσει από όλα τα μέλη του Συμβουλίου να αξιολογήσουν το Συμβούλιο. Ποιος άρεσε το Συμβούλιο? Άκουσε Ματρίδο, ποιος του άρεσε έτσι και έτσι το Συμβούλιο, κάνει βροχή, αλλιώς δεν του άρεσε καθόλου, κάνει γωνιά, και όποιος του άρεσε πολύ, κάνει καρδιά. Ωραία. Με ποιο ξεκινάς? Που δεν του άρεσε καθόλου. Και όλο πιθανόν δεν του άρεσε καθόλου. Ωραία. Δεν έχουμε κανένα. Το δεύτερο. Δεν του άρεσε έτσι και έτσι. Δεν του άρεσε έτσι και έτσι. Της Μάρης. Ωραία. Του άρεσε πολύ. Ωραία. Μπράβο, παιδιά. Πολύ ωραίο συμβούλιο.